Κύριε Πρόεδρε, αφορά την ιχθυολογία, για τα άλλα και ας φαίνεται λίγο παράξενο, αλλά έχει μια μικρούλα ιστορία μεταξύ μας. Σας ζήτησα χθες με θεπιτάσεως να καλέσουμε τον πρόεδρο του τμήματος ιχθυολογίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, το οποίο είναι το μοναδικό και μάλιστα πενταετούς φοιτησε τμήμα στην Ελλάδα, το οποίο έχει εξειδικευμένες σπουδές και ακόμη και στον τίτλο του την ειδικότητα της ιχθυολογίας. Από σήμερα το απόγευμα το αντίστοιχο τμήμα τελεί υποκατάληψη από τους φοιτητές του. Ενδεχομένως γιατί δεν δώσαμε τα 3 λεπτά στον πρόεδρο του Συλλόγου να εκφράσει, του τμήματος, να εκφράσει τις εύλογες, κατά τη γνώμη μου, ενστάσεις. Δεν σας ζητάω ευθύνες προς Θεού. Έτσι. Απλώς το λέω επειδή έγινε. Έτσι είναι, ξέρω ότι είναι εύλογη ο αντίλογος και ο λόγος για τον οποίο το κάνατε είναι εύλογος, αλλά απλώς λέω μια μικρή ιστορία που αξίζει καμιά φορά να ακούγεται. Το συγκεκριμένο τμήμα λοιπόν είναι το μόνο τμήμα που είναι τμήμα ιχθυολογίας, όλες του οι σπουδές ιχθυοπαθολογίας κτλ. Είναι προσαρμοσμένες εκεί πάνω, και αν περάσει αυτή η τροπολογία, αυτό το άρθρο όπως περνάει, οι άνθρωποι που τελειώνουν το μοναδικό, επαναλαμβάνω, τμήμα που έχει ταυτοσημεία στον τίτλο του, είναι υποχρεωμένοι να ζητάνε από τον κοσμήτορα να βεβαίωση ότι είναι ιχθυολόγοι. Είναι σαν να τελειώνεις ιατρική στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας και να ζητάς από τον πρίτανη του Πανεπιστημίου να σου βεβαιώσει ότι είσαι γιατρός. Νομίζω ότι αυτό που ζητάνε, δηλαδή η διαφοροποίηση, η σαφής διάκριση με μια ξεχωριστή παράγραφο του τμήματος από τους υπόλοιπους επιστήμονες που έχουν μεταπτυχιακές σπουδές ή αντικείμενο που είναι παρεμφερές, νομίζω ότι είναι εύλογο και πρέπει να γίνει. Νομίζω ότι είναι κάτι που δικαίως το ζητάνε. Νομίζω, κύριε Παπαγιώργο, έχει εντοπιστεί από την Υπουργό. Ωραία, αν θέλετε να σας κάνει μια διευκρίνηση και θα σας το πει. Άρα να λήξουμε και την κατάληψη κιόλα. Κοιτάξτε, το θέμα του να χρειάζεται και η βεβαίωση, θα το δούμε έτσι. Συγκεκριμένο τμήμα, νομίζω, για το συγκεκριμένο τμήμα. Για τα άλλα όχι, διότι είναι κομμάτι της εκπαιδευτικής. Για το συγκεκριμένο το έχουμε ήδη εντοπίσει. Ωραία. Χαίρομαι που το ακούω. Ως θέμα και θα σας ευχαριστώ, το φροντίσουμε άμεσα. Με την